Καλημέρα, κορίτσι μου. Πώς ονομάζεστε? Λέγομαι Μπούμπας Σπυρίδων, Χαίρομαι πολύ στη Μονιάτη Διομήδια. κάτοικος Δομηνίκου, γεννημένος το 1933, είμαι σήμερα 84 ετών. Πόσο ήσασταν όταν συνέβησαν αυτά τα γεγονότα στο Ήμουνα ακριβώς 10 ετών. 10 ετών. μικρό? 33-43. Τι Είχα θυμάστε? όμως πώς πω, βοηθήθηκα πάρα πολύ γιατί οι γονείς μου παρακολούθησα όλες τις σκηνές του γεγονότος αυτού και πώς πω τώρα, με τις συζητήσεις και των συγγενών κλπ. Έχουν διατηρηθεί στη μνήμη μου και τα έχω καταγράψει αυτά σε ένα βιβλίο μου που το έχω τιτλοφορήσει «Ζωντανές μνήμες από τον πόλεμο του 40» και τη 16η Φεβρουαρίου 1943, η καταστροφή του Δομήνου. Όταν ξυπνήσαμε το πρωί, Τρίτη θυμάμαι, επειδή ο πατέρας μου ήταν Γιώργος, η πρώτη δουλειά ήταν να σηκωθούν πρωί, να ετοιμάζουν τα ζώα και να κατέβει κάτω για να πάει να κλαδέψει το αμπέλι και εκεί να σκάψει, δεν θυμάμαι ακριβώς. Και όταν βγήκε στη βεράντα του σπιτιού, ήταν απέναντι ακριβώς από το επιθέσεις της Μαυρίτσας. Εκεί έγινε το επεισόδιο. Είδε απάνω ανθρώπους κινούμενους και διερωτήθηκε, λέει στη μάνα μου, βλέπω ανθρώπους επάνω να κάθονται, να κινούνται, τι συμβαίνει? Λέει, μήπως τυχόν είναι καμιά Ιταλική προφυλακή, γιατί ακολουθούσε στρατιωτικό τμήμα πίσω προς την Μιλόγουστα. Δεν πέρασε πολλή ώρα όμως το Δομήνικο έχει στο χωριό μας, δεν το παίρνει ο ήλιος εύκολα. Λοιπόν, όταν όμως έπεσε ο ήλιος στο φόρο της Μαυρίτσας και οι ακτίνες του ήλιου χτυπήσανε πάνω στους κινουμένους ανθρώπους, διέκρινε τις χακί χλένες. Πόπολε, είναι το δική μας οι αντάρτες σήμερα. Είχε προσυμφωνηθεί, όπως μου έλεγε ο πατέρας μου, ότι θα γίνονταν μια ενόχληση Ιταλικής φάλαγγας, όχι τίποτα άλλο, για να σπάσουν τον τζαμπουκά των Ιταλών, οι οποίοι είχαν αποτρασιθεί και κάνανε επιδρομές στα χωριά κλπ. Είχαμε ένα Ιταλό, ένα Τζίμις λιγότανε, ο οποίος δεν άφησε σπίτι για σπίτι που να μην κάνει έρευνα και να ληστεύει τα άλευρα που είχαμε κρυμμένα εκεί μέσα, ό,τι τρόφιμο υπήρχε. Ναι. Λοιπόν, και είχε αποφασιστεί από την Επιτροπή των Κατοίκων του χωριού, που ήταν οργανωμένη στο Εφεδρικό Ελλάς, που ήταν και ο πατέρας μου τότε μέσα, να χτυπήσουν την Ιταλική φάλαγγα επάνω στη θέση Λόζος. Εκεί είχαν διαλέξει για να ενοχλήσουν η Ιταλική φάλαγγα τα δικά μας τα ένοπλα, οι εντάτες που λέγαμε. Και τελείως ξαφνικά εμφανίζονται στη Μαυρίτσα. Είναι 1 χιλιόμετρο μακριά το χωριό από εκεί. Το αποτέλεσμα είναι ότι δεν έλαβαν υπόψη αυτοί οι κύριοι ότι το χωριό θα έπρεπε να έχει καταστραφεί, θα καταστρέφονταν και όπως καταστράφηκε. Στις 10 η ώρα, κατά τις 10 η ώρα περίπου, πέρασε η Ιταλική φάλαγγα από κάτω με 2 μοτοσυκλιστές μπροστά. Λοιπόν, με τον πρώτο πυροβολισμό σκοτώθηκε ο ένας μοτοσυκλιστής, ο δεύτερος έκανε επιτόπου στροφή, πέρασε πίσω από τα αυτοκίνητα, λοιπόν, και πρόλαβε, έφτασε στην Μιλόγουστα και ειδοποίησε τα τμήματα που έρχονταν από κάτω ότι έχουμε σύγκρουση στο τάδε σημείο. Λένε ότι τραυματίστηκε τότε και ο διοικητής του τμήματος αυτό που πήγαινε προς την Ελασσόνα. Γιατί δεν ήταν στρατός, δεν ήταν στρατιώτης, είχαν αυτοκίνητα που είχαν τρόφιμα. Και πολεμούφονται, δεν ξέρω ακριβώς τις λεπτομέρειες. Λοιπόν, η συμπλοκή χάτησε, σαν να ακούω ακόμα τους πυροβολισμούς, ένα λοιπόν και με κάτι αυτό, και σταμάτησαν, το βάλαν στα πόδια, λοιπόν, και φύγανε προς τα πάνω, προς το μέρος από τη Μαυρίτσα, από το λόφο αυτόν, μέχρι που να μπορέσουν να έχουν τέλεια κάλυψη, είναι πάνω από 1 χιλιόμετρο απόσταση. Δηλαδή, εάν αυτό το τμήμα, η φάλαγγα, αποτελούνταν από Γερμανούς, δεν θα γλίτωνε κανένας.
Οι Ιταλοί τα χάσανε και μάλιστα λένε ότι μερικοί από αυτούς που ενόχλησαν, που συγκρούστηκαν με τους Ιταλούς, κατέβηκαν κάτω και πήραν κάτι μικροπράγματα. Αυτό, για να είμαι ειλικρινής, δεν το είδα, δεν το έχω διαπιστώσει, όπως δεν δόθηκε μετά. Οι Ιταλοί άργησαν από το δρόμο κάτω να ανέβουν πάνω στο ύψωμα και να μπορέσουν να ρίξουν τους αντάτες οι οποίοι του είχαν βάλει στα πόδια και καλπάζοντας έφτασαν επάνω στα αντιρρίσματα της περιοχής που λέγεται Πατούλη και Κλίμα. Ήθελαν να περάσουν τα ισιώματα για να κατέβαιναν πίσω στην περιοχή που λέγεται Γεδομάντρια και από εκεί να χαθούν μέσα στη δεύτερη έξαρση, την ορεινή. Αλλά άρχισαν οι Ιταλοί να ανέβαν πάνω και οι άνθρωποι λέγανε. Τι κάνουν όμως? Ορισμένοι, αντί να πηγαίνουν να καλυφθούν πίσω από τα ισιώματα που λέμε εμείς, γύρισαν προς το χωριό. Και αυτό το είδαν οι Ιταλοί. Άρα οι αντάρτες ήταν Δομηνικιώτες. Αυτό ήταν μια αιτία για να ξεσπάσουν με μανία και να εκδικηθούν τους κατοίκους του.